Μεγάλος όγκος σκουπιδιών παρατηρείται σε κεντρικά σημεία της πόλης και σε δημοτικές ενότητες το τελευταίο διάστημα, με τους πολίτες να αναρτούν φωτογραφίες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και να εκφράζουν την αγωνία τους εν ώψη της εξέλιξης της τουριστικής σεζόν. Ο αντίμας Καθαριώτας Γιάννης Ρεμέτης απίθανε κάλεσμα στους πολίτες να πετούν τα σκουπίδια τους συγκεκριμένες ώρες, καθώς και τις επιχειρήσεις να είναι πιο συνεργάσιμες, προκειμένου η υπηρεσία να μπορεί να διαχειριστεί την αποκομιδή των απορριμμάτων. Έχω ξαναπεί και άλλη φορά ότι πολλές φορές οι φωτογραφίες είναι τη στιγμή. Και εξηγούμε. Δημοτική ενότητα Φεάκων στο γήπεδο του Αγίου Μάρκου. Η υπηρεσία έχει σχεδιάσει ήδη από το χειμώνα την τοποθέτηση ενός press container εκεί στο σημείο, μετά από την υπόδειξη που έγινε και από τους τοπικούς. Περιμένουμε το ρεύμα. Όμως η ΚΑΔΗ είναι δίπλα στο γήπεδο. Αυτή η φωτογραφία λοιπόν, η οποία ανέβηκε, ήταν 7-8 η ώρα το απόγευμα. 7-8 η ώρα το απόγευμα, καταλαβαίνετε ότι έχουν πάει σκουπίδια από την ευρύτερη περιοχή εκεί προκειμένου να γίνει αποκομιδή το βράδυ. Είναι λογικό. Δεν είναι δυνατόν να κατεβάζουμε τα σκουπίδια μας 24 ώρες το 24ωρο. Το έχω πει πολλές φορές. Τα σκουπίδια μας τα κατεβάζουμε από τις 8 το απόγευμα μέχρι τις 11. Αυτό είναι το σωστό ωράριο. Εάν τηρήσουμε όλοι λοιπόν αυτό το ωράριο, τόσο η εικόνα από τους κάδους, αλλά και από, από τους χώρους εναπόθεσης που είναι οι κάδοι, θα είναι πολύ καλή. Όσον αφορά τις επιχειρήσεις υγειονομικού ενδιαφέροντος στην πόλη, έχουμε δώσει δυνατότητα μέσω της υπηρεσίας 3 δρομολόγια το πρωί, άλλα 3 δρομολόγια το μεσημέρι και 2 δρομολόγια το βράδυ και περνάμε πόρτα-πόρτα. Έτσι. Άρα λοιπόν, δεν θέλουμε κι εμείς οι ίδιοι οι Κερκυραίοι να βοηθήσουμε τον τόπο μας. Είναι το φαινόμενο. Στα στενά μέσα στην πόλη. Έτσι, νοικιάζονται σπίτια, Airbnb. Δεν ενημερώνουν αυτούς τους ανθρώπους ότι δεν περνάει από εκεί ο δοκαθαριστής για να κάνει αποκομιδή και θα πρέπει αυτά τα σκουπίδια να τα πάρει στους χώρους που είναι οι κάδοι και τα αφήνουν έξω από τις πόρτες. Ποιος θα περάσει να τα πάρει? Συνέβη όμως της αργοπορίας των τελευταίων ημερών στην αποκομιδή ήταν και οι βλάβες οι οποίες σημειώθηκαν το τελευταίο διάστημα σε απορριμματοφόρα του Δήμου. Θα αντιμετωπίσουμε ενδεχομένως να αντιμετωπίσουμε πρόβλημα με ένα αυτοκίνητο. Το έχω πει πολλές φορές ότι όποιο αυτοκίνητο μου χαλάσει, αυτό σημαίνει ότι το κομμάτι το οποίο ήταν προγραμματισμένο να μαζευτεί από αυτό το αυτοκίνητο δεν θα μαζευτεί. Για παράδειγμα, χτες το πρωί είχαμε 3 αμάξια σε βλάβη. Παρουσιάστηκε πρόβλημα στην αποκομιδή της ανακύκλωσης. Σήμερα το πρωί επεκαταστάθηκαν αυτές τις βλάβες. Θα εξομαλυνθεί. Θέλει 1-2 μέρες. Δεν θα έχουμε θέμα. Δεν υπάρχει θέμα. Το θέμα είναι όμως και εμείς ως πολίτες να κάνουμε αυτό που πρέπει. Ένα ακόμη πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζει η υπηρεσία Καθαριώτας είναι και η μείωση του προσωπικού της, καθώς μετά τη λήξη προγράμματος είναι αναγκαία η πρόσληψη με δίμηνες συμβάσεις 35 υπαλλήλων, με τον αντίμαρχο να υπολογίζει σε περίπου 10 με 15 μέρες να ενταχθούν στην υπηρεσία. Φυσικά θα τολμήσω να πω ότι η βοήθειά τους από όλα αυτά τους ανθρώπους που έρχονται, είτε μέσω του ΑΕΔ αλλά είτε και οι συμβασιούχοι οι οποίοι παίρνουμε εμείς, ουσιαστικά προσφέρουν μεγάλες υπηρεσίες. Εμείς τώρα θέλουμε να πάρουμε αυτά τα 35 άτομα στην υπηρεσία προκειμένου να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε στη μικροκαθαριότητα. Αυτό στην Οικονομική Επιτροπή επέρασε. Ήταν εγκριθεί απόψε, δηλαδή περάσει εκείνη το Συμβούλιο. Σε 10 μέρες αυτή θα είναι διαθέσιμη στην υπηρεσία, 10-12 μέρες το πολύ.